Καλημέρα. Ονομάζομαι Δαβίλας Παναγιώτης και είμαι ακτιβιστής, εθνικιστής. Ο αδίστακτος δικτάκτορας για άλλη μια φορά πάει να διχάσει τον ελληνικό λαό. Βγαίνει το Θρασίμι και λέει με θράσος ότι θα πάρουν οι αγρότες 500 εκατομμύρια ευρώ παραπάνω. Ρε ξεδιάντροπε, αυτά τα παραπάνω που λες είναι αυτά που δεν έδωσες πέρυσι. Και τα βάζεις τώρα για φέτος, για να διχάσει τον ελληνικό λαό και να πεις στους Έλληνες ότι τι θέλουν οι αγρότες και διαμαρτύρονται, αφού θα πάρουν και παραπάνω. Βάζεις τα παπαγαλάκια σου να λένε ότι γιατί κλείνουν τους δρόμους και ταλαιπωρούν τους Έλληνες. Όλα πρέπει να τα κλείσουν. Λιμάνια, αεροδρόμια, δρόμους. Ναι ρε αδίστακτε, είμαστε μαζί τους. Γιατί εσύ τους έφερες σε αυτό το σημείο. Πού θες να διαδηλώσουν? Να έρθουν στο Σύνταγμα? Θα τους κόψεις την Εθνική Οδό. Να έρθουν πού? Κατά τη Βουλή? Θα τους βάλεις φυλακή επειδή θα πεις ότι ενοχλούν τον άγνωστο στρατιώτη. Ο κόσμος έχει αφυπνιστεί, ο κόσμος έχει πάρει χαμπάρι και οι μέρες σου είναι πάρα πολύ λίγες, αδίστακτε δικτάκτορα. Ήρθε η ώρα να πας σε εκλογές. Δεν μπορεί άλλο αυτή η τρομοκρατία και αυτά τα ψέματα, ο κόσμος να είναι όλοι στα κάγκελα και τα πορνοκάναλα να βγάζουν ότι έχεις και παραπάνω ποσοστό. Από τι έχεις παραπάνω ποσοστό? Επειδή έχεις ταλαιπωρήσει τους Έλληνες? Επειδή θέλεις να σκοτώσεις την κτηνοτροφία και τη γεωργία? Ο σκοπός σου αυτός είναι. Δεν είναι μόνο τους φας τα λεφτά. Και οι αγρότες αυτή τη στιγμή το πήραν χαμπάρι. Ακολουθείς μια ατζέντα. Η ατζέντα ποια είναι? Να μην υπάρχει γεωργία, να μην υπάρχει κτηνοτροφία, να μην υπάρχει τίποτα για να τρώει ο κόσμος πλαστικά και σκουπίδια. Και αυτή τη στιγμή και οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι το έχουν πάρει χαμπάρι. Δεν είναι ενάντια μόνο σε σένα, ναι. Είναι ενάντια και σε όλους αυτούς που υποστηρίζουν τη woke ατζέντα για να μπορέσουν να καταστρέψουν όλα αυτά. Αλλά έχεις ξεχάσει ένα πράγμα, αδίστακτε. Έχεις ξεχάσει ένα πράγμα. Ότι ο Χριστός γεννήθηκε σε στάβλο και το λένε φάτνη, εντάξει, οι κτηνοτρόφοι, και ο Χριστός ζεστάθηκε με ελιά, γι' αυτό είναι ευλογημένα όλα αυτά. Δεν θα μπορέσεις, αδίστακτε δικτάκτορα, να σκοτώσεις και να καταστρέψεις αυτά τα δύο επαγγέλματα που είναι της Ελλάδος επαγγέλματα, που είναι τα θεμέλια της Ελλάδος, αυτά τα δύο επαγγέλματα, η γεωργία και η κτηνοτροφία. Σε πήρανε χαμπάρι. Όλος ο κόσμος, όλοι οι Έλληνες, αδίστακτε, είναι μαζί τους. Και ό,τι και να κάνουν και όση ταλαιπωρία και να τρώμε στους δρόμους, είμαστε μαζί τους. Θα τα ανεχτούμε όλα. Εδώ έχουμε ανεχτεί εσένα από το 19 που κάνεις ό,τι γουστάρεις, είναι όλοι για φυλακή και αντί να τους δώσεις τον εισαγγελέα, κάνεις εξεταστικές επιτροπές αν θα τους στείλεις τον εισαγγελέα. Οι δικοί σου άνθρωποι που τα έχετε φάει μαζί. Εντάξει, καλημέρα, αφυπνιστείτε. Η Ελλάδα σε αφύπνιση.